Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η πρεμιέρα δεν ήταν αυτό που περίμενε και ο κόσμος του Παναθηναϊκού και η ομάδα. Είναι ένα στραβοπάτημα που οφείλεται. Και το δεύτερο ερώτημα είναι ότι υπάρχει μια διαφορετική εικόνα, μια πολύ καλή εικόνα στο πρώτο ημίχρονο, εξαιρετική, με ευκαιρίες, δοκάρια, με γκολ και μια καθίζηση στο δεύτερο ημίχρονο. Ευχαριστώ. Sempre, portanto, infelizmente não fizemos o início do campeonato que queríamos dentro do nosso estádio com os nossos adeptos e, portanto, qual pode ser a razão para esse resultado e qual pode ser a razão entre essa grande diferença entre o nosso rendimento na primeira parte, em que a nossa equipa dominou, tínhamos oportunidades, dois remates no posto e na segunda parte quase não criou nada e permitiu ao adversário criar alguma coisa. Boa noite a todos. Estes primeiros jogos são sempre jogos complicados e é fundamental nós percebermos os momentos em que estamos. E o jogo tinha que ser ganho na primeira parte. Claramente tinha que ser ganho na primeira parte. E quando eu digo ganho, é ganho com mais vantagem e depois controlarmos mais o jogo. Na segunda faltou-nos energia por duas razões. Uma, por alguns jogadores que jogaram na quinta-feira e, portanto, este desgaste todo que nós tivemos, mais dificuldade na recuperação para o jogo de hoje, e outros com menos ritmo de jogo e que, portanto, também acusaram isso, porque praticamente não têm jogo ainda nenhum. Acabamos por, na segunda parte, ser muito passivos, não somos a equipa que queremos ser. Na primeira nós tínhamos que resolver o jogo e, portanto, temos que assumir essa responsabilidade que temos que ser uma equipa mais forte e não ganhando por 2-0, evidentemente temos que manter 1-0. Não o conseguimos fazer e fomos penalizados. Acho que fomos severamente penalizados por aquilo que não fizemos na segunda parte. Mas repito, nós temos que acabar o jogo na primeira parte e o jogo tem que ser nosso porque nestes momentos as equipas não estão todas e então com estas alterações com os calendários como estão feitos, as equipas não estão no seu melhor e tínhamos que ganhar o jogo e tínhamos que saber controlar com os 2-0. Não o fizemos e fomos penalizados por isso. Καταρχάς, καλησπέρα σε όλους. Θεωρώ πως αυτό που έπρεπε να καταλάβουμε καλύτερα είναι ότι σε αυτήν την περίοδο που βρισκόμαστε στις πρώτες αγωνιστικές του πρωταθλήματος, όπου καμία ομάδα ουσιαστικά δεν είναι στο 100% του αγωνιστικού ρυθμού, της απόδοσης που μπορεί να πιάσει. Επίσης, υπάρχουν πάρα πολλές αλλαγές ακόμα όσον αφορά τα ρόστερ. Υπάρχουν ευρωπαϊκές οργανώσεις οι οποίες έχουν τελειώσει για κάποιες από αυτές τις ομάδες που διεκδικούν το πρωτάθλημα. Σε κάποιες αυτές λοιπόν τις συγκεκριμένες ειδικές περιπτώσεις όπου τα πράγματα μπορούν να γίνουν αρκετά πολύπλοκα, πρέπει να καταφέρεις να διαχειρίζεσαι το παιχνίδι πολύ καλύτερα και κυρίως να το τελειώνει όταν πρέπει. Θεωρώ πως η ομάδα στο πρώτο ημίχρονο είχε πάρα πολλές ευκαιρίες. Θα μπορούσε να έχει τελειώσει το παιχνίδι και είχε την υποχρέωση να τελειώσει το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο, έχοντας μια διαφορά ασφαλείας, ένα προβάδισμα τουλάχιστον 2 τερμάτων, το οποίο θα μπορούσε να της δώσει μια άλλη ασφάλεια και μια άλλη ηρεμία όσον αφορά το δεύτερο ημίχρονο. Δεν καταφέραμε να το κάνουμε αυτό και δυστυχώς τιμωρηθήκαμε επειδή δεν καταφέραμε να το κάνουμε αυτό στο δεύτερο ημίχρονο, που η ομάδα, συμφωνώ και εγώ, δεν ήταν καλή, ήμασταν αρκετά παθητικοί. Δείξαμε μάλλον αρκετή έλλειψη ενέργειας, η οποία θεωρώ πως οφείλεται σε δύο κομμάτια. Από τη μία οφείλεται στο γεγονός ότι αγωνιστήκαν από την αρχή αρκετοί ποδοσφαιριστές οι οποίοι είχαν ήδη αγωνιστεί και στο παιχνίδι της Πέμπτης και θέλαμε να τους βάλουμε έτσι ώστε να κρατήσουμε μια συνοχή στην ομάδα. Αλλά είδαμε ότι στο δεύτερο ημίχρονο υπήρχε μια κόπωση από τη δικά τους την πλευρά. Και από την άλλη υπήρχαν κάποιοι άλλοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι δεν έχουν αγωνιστεί τόσο πολύ και οι οποίοι έχουν μια έλλειψη αγωνιστικού ρυθμού, κάτι το οποίο φάνηκε ότι τους κόστησε πάρα πολύ στο δεύτερο ημίχρονο. Ξαναλέω και πάλι όμως ότι για μας το βασικό, αυτό που πρέπει να κρατήσουμε, είναι ότι τέτοια παιχνίδια πρέπει να τα τελειώνουμε ξεκάθαρα στο πρώτο ημίχρονο, με βάση την απόδοση που είχαμε. Και από τη στιγμή που δεν καταφέραμε να το κάνουμε αυτό, τουλάχιστον πρέπει να καταφέρουμε να διαχειριστούμε έστω και αυτό το προβάδισμα του ενός τερμάτος το οποίο είχαμε με πολύ καλύτερο τρόπο σε σχέση με αυτό που κάναμε στο δεύτερο ημίχρονο. Κώστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η αρχική ενδεκάδα, η διαχείριση ουσιαστικά της ομάδας μετά την πρόκληση της Αντουσπορ, είχε πολύ λίγες αλλαγές, είχε μόνο 4 αλλαγές. Και η ομάδα όντως στο πρώτο ημίχρονο έκανε αρκετές φάσεις, πέτυχε τον γκολ, είχε δοκάρια. Στο δεύτερο ημίχρονο οι αλλαγές που έχουν γίνει, οι δύο πρώτες αλλαγές, είναι ο Ρενάτο Σάντσες, ο οποίος ο ίδιος είχε πει ότι δεν ήταν 100% έτοιμος για αυτό το χρονικό διάστημα, και ο Μπρέκου που έκανε ντεμπούτο στο ελληνικό πρωτάθλημα. Θεωρεί ότι αυτό έπαιξε κάποιο ρόλο στη χαλαρότητα που είδαμε στο δεύτερο ημίχρονο ή όχι? Ευχαριστώ πολύ. Sim, é verdade que a nossa equipa na primeira parte tem feito só 4 jogadores
em relação com a equipe que jogou contra o Samspor. É verdade que criou muitas oportunidades, tinha muito bom rendimento, e na segunda parte vimos que as primeiras duas substituições foram mais ou menos no minuto 60, com o Renato Sanches, um jogador que também ele próprio tem dito que eu ainda não estou pronto para jogar a 100%, e com o Brego, que ele também fez o seu primeiro jogo oficial com a nossa equipa no campeonato. Portanto, o senhor acha que isso também tem de a ver um pouco com o aspecto do que não podíamos, se calhar, gerir melhor o jogo, ou se o senhor pode dizer algo sobre a entrada desses dois jogadores, o que é que o senhor pretendia fazer? Não, basicamente nós optámos por jogadores que, um conjunto de jogadores já têm rotinas assimiladas, mesmo com algum cansaço em cima, mas tinham rotinas assimiladas, mas também sabíamos que alguns deles poderiam estar aqui no limite do cansaço e de recuperação ser mais difícil. E começámos a sentir que o Bacazeta já com um cartão amarelo, e portanto foi essa a ideia de refrescar, dar ali mais poder na zona central, porque estávamos a perceber que a equipa ia perdendo de certa forma esse fulgor, essa energia. O Renato para 30 minutos, 45 ainda dá. O Brego também poderia acrescentar em termos de velocidade, e no último terço se calhar uma entrada dele poderia ser uma solução também que nós tínhamos, e portanto a ideia passava por refrescar a equipa, mantendo as posições que nós estávamos a ter, mas acima de tudo refrescar a equipa, porque eu sabia que esta equipa temos aqui dois problemas nesta altura. Um é estes jogadores que não é fácil já recuperar de quinta para domingo, e os outros que não têm praticamente jogo nenhum, e portanto eu optei por dar aos jogadores que têm algumas rotinas e que estão a jogar juntos, e portanto mesmo cansados a coisa poderia funcionar, e foi o que aconteceu na primeira parte. Depois, quando nos falta um bocadinho essa energia, nós tivemos mais dificuldades, mas a primeira parte para mim é que tem que o jogo ser acabado, e portanto aí é que reside o nosso problema, nós não temos acabado com o jogo na primeira parte. Εντάξει, εμένα η δικά μου σκέψη ήταν όσον αφορά το πρώτο ημίχρονο να κρατήσω όσο γίνεται περισσότερο τον βασικό κορμό της ομάδας, βάζοντας, όπως είπατε και εσείς, 4 καινούριους ποδοσφαιριστές. Και αυτό γιατί πόνταρα πάρα πολύ στο γεγονός ότι αυτοί οι ποδοσφαιριστές, έχοντας παίξει τόσα παιχνίδια μαζί, έχουν δημιουργήσει κάποιους αυτοματισμούς, κάποιες ρουτίνες, και θα μπορούσαν να δημιουργήσουν πολλές επικίνδυνες καταστάσεις κοντά στην αντίπαλη αιστεία, όπως και έγινε. Γιατί θεωρώ ότι στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα ήταν πραγματικά αρκετά καλή και θα μπορούσε να έχει πάρει ακόμα μεγαλύτερο προβάδισμα του ενός τέρματος. Στο δεύτερο ημίχρονο το ήξερα και εγώ ότι δεν θα μπορούσαν να αντέξουν όλο αυτό το παιχνίδι, όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές, και αυτό γιατί προερχόμασταν και από ένα ταξίδι από την Τουρκία. Παίξαμε την Πέμπτη, οπότε είχαμε λιγότερες μέρες για να προετοιμαστούμε για αυτόν μάλλον για να αποκατασταθούν στο 100% όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Οπότε το ήξερα ότι θα χρειαζόταν να κάνουμε κάποιες αλλαγές για να φρεσκάρουμε περισσότερο το χώρο του κέντρου, γιατί αυτός μου φαίνεται ο πιο νευραλγικός χώρος, ο χώρος που θα έπρεπε να προσπαθήσουμε να ξανακερδίσουμε, κρατώντας παραπάνω την μπάλα στα πόδια μας και μην επιτρέποντας στον αντίπαλο να κυκλοφορεί όπως θέλει εκείνος. Η αλλαγή του Μπακασέτα έγινε διότι είχε και μια κίτρινη κάρτα. Βάλαμε τον Ρένατο Σάντζος, ο οποίος πιστεύω ότι είναι εντάξει για να μπορεί να παίξει 30 λεπτά. Θα μπορούσε να αγωνιστεί 30 λεπτά και να βοηθήσει την ομάδα, ελέγχοντας λίγο το χώρο του κέντρου και την κυκλοφορία της μπάλας. Η είσοδος του Μπρέγκο έγινε κυρίως για να μπορέσει να μας δώσει περισσότερη ταχύτητα, καλύτερο κράτημα της μπάλας και μερικές παραπανήσεις ενέργειες κοντά στο τελευταίο 1 τρίτο του γηπέδου. Οπότε αυτές ήταν οι δικές μου σκέψεις. Αυτό προσπάθησα να κάνω με τις αλλαγές που γίνανε. Αλλά και πάλι, ό,τι και να λέμε όσον αφορά τις αλλαγές, εγώ θεωρώ ότι το παιχνίδι χάθηκε στο πρώτο ημίχρονο, που θα έπρεπε, το ξαναλέω, να είχαμε τελειώσει το παιχνίδι. Associado a isso, e para complementar, tivemos o Alex, que não podíamos utilizar porque estava com um problema físico, pronto, estava doente e não estava em condições de jogar. Pelistri, que não podia também, à última hora não pudemos ter. E portanto tivemos aqui um conjunto de jogadores com carga mais elevada, juntamente com outros jogadores que não têm praticamente jogo, e portanto um Calabria, corrermos o risco de estar no limite da sua fadiga, o Philip a mesma coisa, porque também já estava, mesmo ao intervalo, a acusar um pouco, os dois centrais sobrecarregados com o jogo de quinta-feira, o Pedro também sobrecarregado, e portanto o TT sobrecarregado, mas ficámos aqui um bocado maniatados com aquilo que foi o jogo. E por isso é que estes jogos têm que ser ganhos na altura que têm que ser ganhos, e nós não ganhamos. Απ' την άλλη, δυστυχώς περιοριστήκαμε πάρα πολύ και στις επιλογές που είχαμε, μιας και που ο Γερεμέγεφ
δεν μπορούσε να μπει να μας βοηθήσει, διότι είχε ένα πρόβλημα φυσικό. Ο Πελίστρη επίσης είχε ένα θέμα και δεν μπορούσε να βοηθήσει. Και από την άλλη, είχαμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο τον Καλάμπρη, ο οποίος και αυτός ήταν ουσιαστικά στα όρια του, όπως και ο Φίλιπ, ο οποίος και από το πρώτο ημίχρονο στην ανάβαυλα δηλαδή είχε κάποια ζητήματα. Τα στόπερ το ξέρετε, ο Πέντρο επίσης, ο Τετέ επίσης. Δηλαδή, μια ομάδα που δυστυχώς ήταν αρκετά καταπονημένη και φάνηκε ότι έπρεπε να έχει τελειώσει το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο. Γι' αυτό και λέω ότι θα έπρεπε να έχουμε διαβάσει πολύ περισσότερο και καλύτερα την κατάσταση και να την λύσουμε πριν βρεθεί το πρόβλημα μπροστά μας και χρειαστεί να το αντιμετωπίσουμε με τρόπους οι οποίοι ίσως μετά θυμίζουν πυροσβεστικά ζητήματα, ενώ θα μπορούσαμε να το έχουμε τελειώσει το παιχνίδι πολύ πιο πριν. Κότσου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από αύριο θα έχετε 3 επιπλέον παίκτες για να δουλέψετε στην πορεία του πρωταθλήματος και των ευρωπαϊκών διοργάνωσεων. Έρχεται αυτή η dιακοπή στο σωστό momentum? Sim, boa tarde. Portanto, desde amanhã ou depois da manhã, a nossa equipa vai ter também o reforço de 3 jogadores. O senhor vai poder contar com eles e treinar com eles. Portanto, se o senhor acha que esta paragem que vem agora para os jogos das equipas nacionais é num bom momento para nós, para poder integrar esses jogadores e descansar outros jogadores que já estão sobrecarregados? Sim, nós precisamos é fechar estas entradas e saídas, arrumar a casa e trabalharmos. É aquilo que eu, nesta altura, me faz pensar. É pena que agora vamos ter jogadores nas seleções e, portanto, não vamos ter metade da equipa, praticamente, não metade, mas grande parte, alguma parte da equipa fora. Mas pronto, vindo novos jogadores, é importante que se feche isto, que se termine e que se trabalhe de uma forma mais tranquila e que se prepare para aquilo que são as batalhas que aí vêm. É aquilo que eu posso dizer agora. É evidente que gostávamos de estar aqui com uma vitória, mas a realidade nesta altura não é essa. O que nos resta agora é integrar esses jogadores, os jogadores que vierem, fechar aquilo que são os mercados, que esta coisa do mercado tem que fechar mesmo, e trabalhar. E trabalharmos, porque é aquilo que nos resta fazer. Σίγουρα, πάνω απ' όλα αυτό το οποίο εγώ σκέφτομαι είναι ότι για μένα το σημαντικότερο είναι να ολοκληρωθεί πλέον το ρόστερ, να κλείσουμε το σπίτι μας, μπορούμε να πούμε, να ξέρουμε ότι αυτοί είναι οι ποδοσφαιριστές με τους οποίους θα συνεχίσουμε μέχρι τέλους, να μπορέσουμε να δουλέψουμε μαζί τους. Σίγουρα είναι κρίμα που κάποιοι από τους ποδοσφαιριστές δεν θα είναι στη διάθεσή μας λόγω των εθνικών τους ομάδος και δεν θα μπορέσουμε να τους έχουμε στη διάθεσή μας στις επόμενες προπονήσεις. Αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι αυτό, ότι πλέον το μεταγραφικό παζάρι τελειώνει, ότι ξέρουμε ότι έχουμε αυτούς τους ποδοσφαιριστές. Θα προσπαθήσουμε να τους ενσωματώσουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Αλλά το δυστύχημα είναι ότι δεν καταφέραμε σήμερα να κερδίσουμε. Αυτό είναι αυτό που με λυπεί πραγματικά. Διότι θέλαμε πάρα πολύ να πάμε σε αυτή τη διακοπή του πρωταθλήματος με μία νίκη, έχοντας καταφέρει το στόχο μας. Δεν τα καταφέραμε. Αυτό είναι που με λυπεί. Και ναι, πράγματι είναι αλήθεια ότι τώρα τις επόμενες μέρες θα τους έχουμε όλους στη διάθεσή μας για να δουλέψουμε και να εμφανιστούμε έτοιμοι για τις νέες μάχες που έρχονται. Έλα, Κώστα. Με δεδομένο ότι με αυτές τις προσθήκες, τις 3 τελευταίες, αν θεωρήσουμε ότι ολοκληρώνεται το ρόστερ της ομάδας και επειδή ήταν και πέρυσι στο κλαμπ, πιστεύω ότι θα είναι καλύτερος ο Παναθηναϊκός, πιο ανταγωνιστικός με βάση το ρόστερ το φετινό συγκριτικά με πέρυσι. Ευχαριστώ. E com esses 3 jogadores que vêm em princípio, e como o senhor também já estava aqui desde o início, desde a temporada passada, se o senhor pensa que neste ano o Panathinaikos vai ser mais competitivo do que era na época passada, quer dizer que ter um plantel mais seguro para poder competir? Acredito que sim. Temos que ser uma equipa mais eficaz. Hoje em dia o futebol é feito de tomadas de decisão e as tomadas de decisão dentro do jogo fazem toda a diferença e, portanto, nós temos que aproveitar fundamentalmente os momentos que temos no jogo. E ao longo destes jogos que já fizemos, e incluindo o de hoje, nós temos os momentos claros para ganhar o jogo e para acabar com o jogo. E é isso que a equipa tem que ganhar. É evidente que os jogadores da frente que vêm, que podem ajudar nessas tomadas de decisão, porque na verdade a equipa em termos de estrutura está a manter a sua estrutura, só que em 90 minutos nós temos que de facto aproveitar as oportunidades que temos, porque elas não, hoje marcar um golo é muito caro e aquelas que nós temos que de facto ser muito mais eficazes, e essa eficácia que a equipa tem que ganhar. Acreditamos com a vinda de jogadores para a frente que isso possa melhorar. Agora, também não vai ser por magia, vamos ter que trabalhar e o gol vai ter que aparecer mais facilmente. Πιστεύω πως ναι, πιστεύω ότι κυρίως θα μπορέσουμε να βελτιώσουμε την αποτελεσματικότητά μας και αυτό γιατί
Καλώς ή κακώς πλέον το μοντέρνο ποδόσφαιρο είναι στιγμές, είναι λεπτομέρειες, είναι να μπορέσεις τις ευκαιρίες που σου παρουσιάζονται να τις εκμεταλλευτείς. Το γκολ γενικότερα είναι πάρα πολύ ακριβό, δηλαδή είναι το πιο δύσκολο πράγμα να κάνεις στο ποδόσφαιρο. Οπότε, όσο έχεις ποδοσφαιριστές οι οποίοι μπορούν να στο εγγυηθούν αυτό, τόσο το καλύτερο είναι. Σίγουρα η έλευση των τριών ποδοσφαιριστών στους οποίους αναφέρεστε δεν πρόκειται να μας λύσει τα πράγματα ως διαμαγείας. Θα χρειαστεί πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Αλλά σίγουρα είναι και αυτοί οι ποδοσφαιριστές με ποιότητα, οι οποίοι θα μπορέσουν να μας βοηθήσουν σε αυτές τις περιπτώσεις. Διότι όταν πλέον θα έχουμε όλο το ρόστερ ολοκληρωμένο, θα μπορέσουμε να δουλέψουμε πάρα πολύ με όλους, να δημιουργήσουμε καινούριους αυτοματισμούς. Μια και νομίζω ότι η ομάδα έχει δημιουργήσει έχει δημιουργήσει πάρα πολύ καλούς αυτοματισμούς, φτάνει αρκετά κοντά στην αντίπαλη περιοχή με πολύ καλές προϋποθέσεις, με πολλούς ποδοσφαιριστές, δημιουργεί ευκαιρίες. Απλώς πρέπει να βελτιωθεί στο κομμάτι της αποτελεσματικότητας και εννοείται ότι και αυτοί οι ποδοσφαιριστές που ήρθαν θα μπορέσουν να βοηθήσουν σε αυτό το κομμάτι.